Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά σε αυτήν την όμορφη συνομιλία, συζήτηση με τον Μεξικανό αγαπημένο μας συγγραφέα Χουάν Βιγιώρο, τη Χριστίνα Φιλίμωνος που είναι η μεταφράστρια και τη Λένα Ματσιόρη, δημοσιογράφο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την Acción Cultural Española για την ευκαιρία που μας έδωσαν να έχουμε τον Χουάν Βιγιώρο μαζί μας φέτος και την υποστήριξη επίσης της Πρεσβείας της Ισπανίας στο Μεξικού, του Ινστιτούτου Θερβάντες και προφανώς του εκδοτικού οίκου Καρνίβορα. Θα σας αφήνω εδώ λοιπόν με τη Λένα, τον Χουάν και τη Χριστίνα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα, μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι εδώ μαζί σας και βρίσκομαι συντροφιά της Λένας Χριστίνας και φυσικά να ευχαριστήσω τους Θερβάντες, τις πρέσβειες του Μεξικού, της και της Ισπανίας για μας δίνουν ευκαιρία να είμαστε όλοι εδώ και προφανώς το άγριο βιβλίο είναι ένα παιδί μου. Όλοι είναι το αγαπημένο μου παιδί, όλοι αγαπούν τα παιδιά τους, αλλά έχει κάποιο πιο αγαπημένο από όλα συχνά. Δεν έχει να κάνει τόσο από τους γονείς, αυτό έχει να κάνει το ίδιο το παιδί που συμπεριφερθεί. Ένα βιβλίο το οποίο το σκέφτηκα για νέους αναγνώστες αρχικά, καθώς ο πρωταγωνιστής είναι μόλις 13 ετών και είναι ένα βιβλίο το οποίο συνδέθηκε με πολύ κόσμο, προφανώς εξηγεί ότι η πνευματική μου ηλικία είναι 13 ετών, από ό,τι φαίνεται, γιατί είναι ένα βιβλίο λογοτεχνίας, παιδική λογοτεχνία, νεανική λογοτεχνία, αλλά επίσης αυτή η λογοτεχνία θέλει να τραβήξει και αναγνώστες από μεγαλύτερα, από διάφορες ηλικίες. Εκδόθηκε σε μια εκδοτικό οίκο που ονομάζεται που έχει μια σειρά που ονομάζεται Τρεις ηλικίες, δηλαδή 3 εδάδες, γιατί αυτό το βιβλίο, από ό,τι φαίνεται, είναι ένα βιβλίο το οποίο μπορεί να διαβαστεί από ένα άτομο οποιαδήποτε ηλικίας και υπάρχουν βιβλία φυσικά τα οποία
οποία αρχικά τα σκεφτήκαμε για παιδιά, όπως Ο Μικρός Πρίγκιπας ή Η Αλίκης Χώρα των Θαυμάτων, αλλά είναι βιβλία τα οποία μπορούν να τα διαβάσουν άτομα κάθε ηλικίας. Αυτό το άγριο βιβλίο είναι μια γιορτή της ανάγνωσης, γιατί μιλάει για την μοναξιά, μια στιγμή μοναξιάς του πρωταγωνιστή, όπου οι γονείς τους χωρίζουν, που είναι από τα πιο συχνά περιστατικά που μπορούν να λάβουν χώρα στη ζωή ενός νέου, αυτή τη στιγμή ενός παιδιού. Δεν ξέρουν τότε τα παιδιά τι θα συμβεί με τους γονείς τους όταν χωρίσουν, και εκεί λοιπόν πρέπει να ζήσει με έναν θείο του που είναι ο κεντρικός της οικογένειας, αυτό το είδος συγγενής που είναι πάρα πολύ συμπαθής, αλλά κατά μια απόσταση και κάποιο τρόπο, που είναι αυτός που φτιάχνει το κέφι σε μια γιορτή, που κάνει μια εντός τρελού χορού, διηγείται αστεία, περίεργες ιστορίες, είναι κάπως extravagant μπορούμε να πούμε. Αλλά δεν είναι κάτι που θα μας άρεσε να ζήσουμε μαζί του υποχρεωτικά, όπως σου λένε. Για παράδειγμα, αυτός ο θείος, ο οποίος σου φαίνεται πολύ συμπαθητικός και πάντα φτιάχνει το κέφι σε μια γιορτή, θα πας να ζεις μαζί του, πια το σκέφτεσαι 2 φορές πριν το κάνεις. Έτσι λοιπόν, ο πρωταγωνιστής που έχει το ίδιο όνομα με μένα, ονομάζεται Χουάν, δεν έχει τι άλλο να κάνει, δεν μπορείς να κάνει αλλιώς παρά να πάει σε αυτό το θείο που είναι σεργένης, εκπεπιθήσεως, που μένει με 2 γάτες και έχει χιλιάδες βιβλία μαζί του. Αυτό το παιδί που φτάνει εκεί πέρα δεν του ενδιαφέρει πολύ, δεν είναι φαν της λογοτεχνίας και της. Υπάρχει ένα βιβλίο που του αρέσει, το έχει διαβάσει πολλές φορές, όπως συμβαίνει με τα νέα άτομα, τα οποία ξαφνικά έχουν ένα βιβλίο απόλυτο το οποίο τους αρέσει, τα λέει όλα και τους αρέσει πάρα πολύ, γιατί να ψάξουν να βρουν ένα άλλο βιβλίο, ξαναγυρίζουν και διαβάζουν το ίδιο βιβλίο. Αυτό είναι βιβλίο πάνω σε αράχνες που το ενδιαφέρει πάρα πολύ, και ξαφνικά αντιλαμβάνεται πως αυτή τη βιβλιοθήκη υπάρχει ένα βιβλίο χαμένο και ένα βιβλίο το οποίο είναι κρύβεται από τους άλλους, γιατί δεν θέλει να έχει αυτό το βιβλίο αναγνώσει, το άγριο βιβλίο. Έτσι κανένας δεν το έχει διαβάσει. Και ο θείος λέει: εγώ προσπαθήσει να το πιάσω μέσα στα βιβλία μου, αλλά αυτό το βιβλίο δεν αφήνεται να το διαβάσει κανείς και πάντα το σκάει. Και αυτό λοιπόν τραβάει τον πρωταγωνιστή του. Φαίνεται πολύ ενδιαφέρον ότι αρχίσει να καταδιώκει ένα βιβλίο. Κάθε συγγραφέας κατά κάποιο τρόπο ακολουθεί ένα βιβλίο, καταδιώκει ένα βιβλίο που θέλει να γράψει, κατά κάποιο τρόπο ένα βιβλίο δεν αφήνεται να γραφτεί. Παρουσιάζει δυσκολίες, όλο το σκάει από τον συγγραφέα. Λοιπόν, η γραφή λοιπόν είναι μια διαδικασία η οποία είναι διαδικασία αναζήτησης, ένα βιβλίο που σου φεύγει από τα χέρια συνεχώς, και η ανάγνωση μπορεί να είναι το ίδιο κατά κάποιο τρόπο, έχοντας ότι δεν μπαίνουμε καθώς στα χέρια μας τα βιβλία που θέλουμε, ή σε κάποιες περιπτώσεις αξίζουμε καλύτερη ανάγνωση, για καλύτερα βιβλία. Ψάχνω ένα βιβλίο για πολλά χρόνια και να μπορώ να το βρω, γιατί τα βιβλιοπωλεία στο Μεξικό δεν έχουν καλή τροφοδοσία, και ούτε από το ίντερνετ λειτουργεί η αγορά, η ιντερνετική δουλεύει τόσο καλά. Ωστόσο, ξαφνικά, έχοντα λοιπόν ξεχάσει ότι αναζητώ συνέχεια αυτό το βιβλίο, ξανακαλύπτω σε μια μικρό βιβλιοπωλείο στην επαρχία μια έκπληξη, ένα βιβλίο που ψάχνα πάρα πολύ καιρό. Μου φαίνεται λοιπόν περίεργο πως ξανά κατά κάποιο τρόπο τα βιβλία να έχουν ένα σύμφωνο μεταξύ μας και αποφασίζουν να παρουσιαστούν σε εμάς, και όταν εμείς το αξίζουμε να τα διαβάσουμε, και κρύβονται από εμάς όταν δεν αξίζουμε να τα διαβάσουμε. Έτσι λοιπόν, να κατακτήσεις ένα βιβλίο είναι σαν να κατακτήσεις μια αναζήτηση, να βρεις στο ραντεβού το πόσο που έχεις φανταστεί. Έτσι λοιπόν και ο πρωταγωνιστής τον ιντριγκάρει αυτή η διαδικασία, το να καταδιώξει ένα βιβλίο που θυλακό στο σκάι, προσπαθεί να το βρει. Περισσότερο στήλο από την ανάγνωση ενδιαφέρεται στη δράση που έχει να κάνει με την ανάγνωση. Το στηρίζει ένα κορίτσι που είναι απέναντι από το θείο του, που είναι μια γυναίκα που δουλεύει στα φαρμακείο, και τα φαρμακεία μοιάζονται πολύ με τις βιβλιοθήκες, γιατί βάζουν όλα τα φάρμακα, τα βάζουμε με καταπληκτική σειρά, τα ταξινομούμε και δίνουν ουσιαστικά λύσεις, αποτελούν ένα είδος φάρμακο για την ψυχή, ας το πούμε, πνευματικές λύσεις. Πολλά από τα στοιχεία, τα συστατικά των φαρμάκων είναι στα ελληνικά ή στα λατινικά, και έχει διαβάσει λοιπόν και αυτή πολύ. Είναι και αυτή μια αναγνώστρια η κοπέλα που ζει απέναντι. Λοιπόν, για να μπορέσουμε λοιπόν να βρούμε ένα βιβλίο, πρέπει να διαβάσουμε και άλλα βιβλία πρώτα. Η ανάγνωση έχει να κάνει με ένταση. Για να μπορέσει να διαβάσεις κάποια βιβλία, πρέπει να διαβάσεις κάποια άλλα πριν. Του βοηθάει σιγά σιγά να βρει κάποια βιβλία στη βιβλιοθήκη, τα οποία θα τον οδηγήσουν στο τελικό του προορισμό, που είναι το άγριο βιβλίο αυτό. Και φυσικά αυτή η τελική περιπέτεια είναι να καταφέρει να πιάσει το βιβλίο αυτό. Ένα βιβλίο, άγριο βιβλίο, όπως λέγαμε, σε ένα άγριο άλογο, το οποίο δεν είχε ποτέ ξημερωθεί.
ένα βιβλίο που αφήνεται να το διαβάσει, να καταφέρει να το δαμάσει στο βιβλίο αυτό. Αυτή είναι η ιστορία του αγρίου, του βιβλίου με το άγριο βιβλίο. Όπως ξέρετε και εσείς, είναι μια γιορτή της ανάγνωσης, της μαγείας του βιβλίου, της ανάγκης να βρίσκουμε τα βιβλία αυτά και κυρίως η σημασία να το αξίζουμε να τα διαβάσουμε. Εμένα με ενδιαφέρει πάρα πολύ μέσα στη θεωρία, τη λογοτεχνική θεωρία, ονομάζεται η θεωρία της πρόσληψης, πώς η ανάγνωση αλλάζει τα βιβλίο. Ένα βιβλίο κλειστό δεν είναι ένα βιβλίο εργοτέχνης. Ένα βιβλίο κλειστό είναι η δυνατότητα, η πιθανότητα ενός εργοτέχνης. Αυτό υπάρχει όμως όταν ενεργοποιείται από την ανάγνωση του βιβλίου. Όποιος διαβάζει ένα βιβλίο με έναν τρόπο διαφορετικό, ένα από τα δραστηριότητες τις οποίες έχω κάνει είναι μετάφραση. Και έχω κάνει μετάφραση. Φυσικά θέλω να ευχαριστήσω εδώ όσους μεταφραστές, να τους ευχαριστήσω. Και μετάφρασα έναν Γερμανό συγγραφέα του 18ου αιώνα που λέγεται Lichtenberg, ήταν φυσικός στο Πανεπιστήμιο του Göttingen. Αυτός ασχολούταν ιδιαίτερα, μελετούσε την ηλεκτρισμό, ήταν πρωτοπόρος στον τομέα του. Και αυτός κατάφερε η μεγαλύτερη ένταση, το ηλεκτρισμό τον μετέφερε στις σελίδες του. Όταν τελείωσε τα πειράματά του πάνω στον ηλεκτρισμό, έγραφε σημειώσεις και αυτός έλεγε όπως τα άτομα έχουν ένα κατάστημα στο τέλος της ημέρας, σημειώνουν τι κερδίσανε και τι ξοδέψανε, έτσι και εμείς θα έπρεπε να κάνουμε το λογαριασμό με τη ζωή μας. Και αυτό άφησε πολλά σχόλια. Και μεγάλο κομμάτι αυτών των σχολείων έχουν να κάνουν με την ανάγνωση. Και όπως λέει λοιπόν κάποιος, ένας άντρας είναι σε καθρέφτης. Συγγνώμη, λέει, ένα βιβλίο είναι σαν ένας καθρέφτης. Αν ένας πίθηκος πάει σε αυτή. Συγγνώμη, όχι πίθηκος, συγχωρείτε. Αν ένας μοναχός πηγαίνει σε αυτή, θα είναι απόστολο, σαν να αντικατοπτρίζεται. Έχει την ίδια λέξη μόνο σε ισπανικά. Έχουμε ένα εσωτερικό καθρέφτη για κάποιο τρόπο. Είναι αυτό τι είναι λοιπόν? Είναι η ουσία της θεωρίας, της πρόσληψης ως ανάγνωση. Είναι διαφορετική ανάγνωση από ένα άτομο. Κάθε άτομο βλέπει κάτι άλλο με την ανάγνωση σε ένα βιβλίο. Και καμιά φορά μια ανάγνωση μπορεί να βελτιώσει ή να διαστρεβλώσει αυτό που κάνουμε. Είναι το διαβάσουμε τον Ντοστογεύσκι στην εποχή του, όπως Έγκλημα και Τιμωρία, το οποίο το έγραψε για να κοροϊδέψει τους αναρχικούς. Ο Ντοστογεύσκι, ο πρωταγωνιστής, ονομάζεται Ρασκόλνικοφ και το όνομα του κοροϊδεύει ουσιαστικά με τους Ρώσους επαναστάτες. Ένα έργο το οποίο κριτικάρει αυτούς που δεν πιστεύει στο Θεό και σκέφτεται όλα επιτρέπεται λοιπόν. Αυτό λοιπόν το έργο έχει να κάνει, είναι πολύ επικριτικό έναντι στον πρωταγωνιστή του όταν εκδόθηκε τον 20ο αιώνα. Ωστόσο το διαβάζουμε με διαφορετικό μάτι. Ο Ζαν Πολ Σάρτρ στο βιβλίο του «Ο υπαρξισμός είναι οικουμενισμός», μιλάει για την περίοδο του Ρασκόλνικοφ και το Έγκλημα και Τιμωρία και αναφέρει πώς αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος δεν πιστεύει στο Θεό, είναι ήρωας της προσωπικής επιλογής, γιατί δεν υποβάλλεται στο κράτος, δεν υποκύψει στο κράτος, στην Εκκλησία. Αποφασίσει από μόνος του για πάρτι του και αλλάζει το βιβλίο και την κάνει μια ανάγκη. Και μία από τις πιο σημαντικές φράσεις του Σάρτρ είναι αυτό που λέει ότι ο άνθρωπος είναι καταδικασμένος να είναι ελεύθερος. Αυτό το ίδιο το βιβλίο λοιπόν είναι ένα βιβλίο από τα πολλά παραδείγματα τα οποία θα μπορέσουμε να θέσουμε και διαβάζεται με διαφορετικό τρόπο μέσα από τις εποχές, ανάλογα με την εποχή που το διαβάζουμε. Ο Μπόρχες έγραψε ένα πολύ ενδιαφέρον διήγημα ακριβώς πάνω στον τρόπο με τον οποίο αλλάζει η ανάγνωση με τον καιρό. Στο άγριο βιβλίο
η ανάγνωση αλλάζει ανάλογα με το άτομο το οποίο το διαβάζει. Το άτομο που έχει η γυναίκα που έχει το φαρμακείο το διαβάζει με διαφορετικό τρόπο με τον πρωταγωνιστή. Και αυτό που χρειάζεται την ανάγνωση τη δικιά τη για να μπορεί να συμπληρώσει αυτό που κάνει εκείνο. Είναι μια λοιπόν στοχασμό που έχει να κάνει περισσότερο με τον τρόπο με τον οποίο διαβάζουμε. Κάποια στιγμή το βιβλίο λέγεται, σε κάποια στιγμή το βιβλίο, τα βιβλία είναι καθρέφτες, εσωτερικοί καθρέφτες, αλλά επίσης είναι και παράθυρα για να βλέπουμε μακριά. Και ακριβώς αυτό που μας επιτρέπει η ανάγνωση μας να γίνει ένα παράθυρο, να ταξιδέψουμε σε άλλα μύχη και πλάτη, να βρεθούμε σε περιοχές που δεν είναι τα δικές μας και να ταξιδέψουμε σε αυτές νοερά. Και ουσιαστικά προσφέρει μια ένταση ανακούφισης για τους μελαγχολικούς. Ο πρωταγωνιστής είναι ένα παιδί το οποίο αισθάνεται μόνος του, αισθάνεται εγκαταλελειμμένο γιατί η οικογένειά του έχει διαρραγεί. Και στα βιβλία βρίσκει συντροφιά στα βιβλία που το πρώτη φορά τον βοηθάει και από αυτό το σημείο και μετά θα το συνοδεύει πάντα στη ζωή του. Υπάρχουν πολλά στοιχεία λοιπόν μέσα στο επίπεδο μορφής που διαβάζουμε κάθε βιβλίο σε οποιαδήποτε ηλικία, το οποίο είναι παρόντα μέσα στο βιβλίο, στο άγριο βιβλίο. Ίσως όμως και εσύ, Χριστίνα, θα θέλει να μας πεις κάτι ως κομμάτι, ως μέρος της εκδοτικού οίκου, και εσύ δεν ξέρω αν ανοίγει κάποιο είδος, έχει να κάνει με να εγκαινιάζει μια νέα συλλογή. Ναι, ο Πάολο Κοέλιο που έχει γράψει best-seller, που έχει πουλήσει απίστευτους αριθμούς βιβλίων, λέει αν όλα τα άτομα που σου λένε ότι έχουν διαβάσει το James Joyce, το έχουν διαβάσει πραγματικά, ο James Joyce θα έχει πουλήσει περισσότερα βιβλία από μένα. Δεν ισχύει αυτό. Όλοι ξέρουν πως δεν ισχύει αυτό, όντως. Πολλές φορές λέμε ότι θεωρούμαστε ότι κάνουμε σαν ότι είμαστε αναγνώστες. Διαβάζουμε λίγο την περίληψη ενός βιβλίου και παίρνουμε κάποιες βασικές πληροφορίες και μιλάμε για αυτό το βιβλίο σαν ειδικοί.
Οι κλασικά βιβλία έχουν την αρετή ότι μπορούμε να μιλήσουμε για αυτά χωρίς να το έχουμε διαβάσει ποτέ. Γιατί είναι η ατμόσφαιρα. Άξιζε για τον Δον Κιχώτη, μπορούμε να το έχουμε διαβάσει ποτέ. Δον Κιχώτη, αλλά μιλάμε για αυτόν. Ένα από τα πλεονεκτήματα που έχει η επαφή που έχει να κάνει που έχει η επαφή με τους νέους αναγνώστες είναι ότι αυτή η προσομοίωση δεν ισχύει. Αυτοί διαβάζουν επειδή τους αρέσει ή εγκαταλείπουν ένα βιβλίο γιατί δεν τους αρέσει. Δεν έχουν και προφανώς ανταγωνιστές, το PlayStation, το Netflix, οι νέοι έχουν πολλές διασπάσεις. Αυτή είναι μια ανάγνωση, άμεση επαφή και πιο ειλικρινής επαφή. Ωστόσο, ανεξάρτητα από την ηλικία τα οποία έχει ο αναγνώστης, πάντα υπάρχει ένα στοιχείο, μια προσέγγιση παιδική στην τέχνη. Ο Μποντλέρ έλεγε έχουμε ευφυΐες. Εμείς έχουμε μέσα μας ό,τι κρατάμε από παιδιά. Ως παιδιά, όλοι ξέρουμε τον Πικάσο, τον Μιρό, Νταλή και άλλους μεγάλους καλλιτέχνες, ο Ματής, ότι έχουν, πιστεύουμε, ένα στοιχείο παιδικό. Το αναγνωρίζουμε μέσα, πολύ ισχυρό. Και όλη η ιδέα του παιχνιδιού έχει να κάνει φυσικά με την παιδική ηλικία. Γι' αυτό ο Χαβιέρ Μαρίας έλεγε πως το ποδόσφαιρο είναι κάθε εβδομάδα να ξαναβρίσκουμε την παιδική μας ηλικία. Με το ποδόσφαιρο. Τώρα με το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα είναι ξανικά όλα που σε αυτού μας τα μικρά παιδιά παίζουμε μπάλα. Αυτού του είδου λοιπόν η αναδρομή στο παρελθόν μας είναι πολύ ιδιαίτερη. Γιατί? Για διάφορους λόγους. Στο αφιέρωμα του μικρού Πέγγι Παοσάντη Εξυπηρία το αφιερώνει στον καλύτερο του φίλο, αλλά αυτός λέει ότι δεν το αφιερώνω σε αυτός που είναι τώρα ο καλύτερος μου φίλος. Όλοι οι ενήλικες ήταν παιδιά κάποτε, αλλά οι περισσότεροι το έχουν ξεχάσει αυτό. Το αφιερώνω λοιπόν αυτό το βιβλίο στο παιδί που ήταν ο φίλος μου. Το θυμάται λοιπόν έτσι σαν παιδί. Αυτή η διαδικασία αναδρομής προς στην παιδική ηλικία και αυτή η θέληση που έχουμε, η βούληση να κατανοήσουμε τον κόσμο μέσα από κάποια κριτήρια ελευθερίας πνευματικής και φαντασίας, πιστεύω εμφανίζεται σε όλα τα έργα τέχνης. Υπάρχει στον Οδυσσέα του James Joyce, υπάρχει σε οποιοδήποτε. Και εγώ πιστεύω πως όταν γράφει κάποιος, και αυτό μου φαίνεται είναι παρόν στο άγριο βιβλίο, ουσιαστικά γυρίζει πίσω σε αυτές τις στιγμές και πολύ συγκεκριμένα στο άγριο βιβλίο θα ήθελα εγώ να εκφράσω ένα σημείο ανακάλυψης όπου όλοι εμείς έχουμε κάποιο είδους επιφύτησης, έχουμε μια αποκάλυψη που γίνεται μαζί μας, που μας κάνει με αναγνώστες κάποιες περιπτώσεις, κάποια στιγμή ιδιαίτερη. Ένας φίλος μας έδωσε μια συμβουλή να διαβάσουμε ένα βιβλίο, μας είπε να διάβασα το βιβλίο που μας αποφάσισε, έκρινε, που μας έκανε να το διαβάσουμε και μας άρεσε. Αυτό λοιπόν, αυτή η κατάσταση, να περάσουμε και να βρούμε την χαρά της ανάγνωσης, αυτή η ανακάλυψη φαίνεται θεμελιώδης και βασικό. Και να επιστρέψουμε σε αυτή τη στιγμή που κάποιος ανακαλύπτει αυτή τη χαρά της ανάγνωσης είναι για μένα κάτι πολύ ιδιαίτερο και πιστεύω και ενδιαφέρον, γιατί οποιοδήποτε αναγνώστης θυμάται αυτή τη στιγμή. Όλοι οι αναγνώστες ξεκινήσαμε κάποια στιγμή να ανακαλύψουμε το πόσο μας αρέσει η ανάγνωση, και αυτό θα ήθελα εγώ να βάλουμε στο βιβλίο μου και στο άγριο βιβλίο, πώς ξεκινάει η ανακάλυψη, πώς ξεκινάει, ποια είναι αυτή η στιγμή, αυτή η επιφύτηση που μας έχετε, που ανακαλύπτουμε το βιβλίο. Και η ανάγνωση δεν είναι μια υποχρέωση, το καταλαβαίνουμε, αν θέλετε δεν είναι μόνο μια υποχρέωση, αλλά μπορεί να είναι και ένα είδος χαράς, ευτυχίας, και να μπορέσουμε να ξαναγυρίσουμε λοιπόν σε αυτή την περιπέτεια, να είναι ο πυρήνας αυτού του βιβλίου, κατά τη γνώμη μου. Πιστεύω ότι όλες οι αναγνώστες, κάθε αναγνώστης μπορεί να θυμηθεί αυτή τη στιγμή, γιατί είναι αναγνώστης γιατί εξαιτίας χάρη σε κάτι που συνέβη μία φορά μέσα από το πέρασμα. Ναι, είναι μια πολύ καλή ερώτηση αυτή, Λένα, γιατί και εγώ δεν ήθελα. Κάμια φορά όταν ο κόσμος μιλάει για τα βιβλία, μιλάει με έναν θρησκευτικό, θεοσεβούμενο, ιερό τρόπο, ότι όλα είναι υπέροχα, ότι είναι αισθητηριακά, όλα τα βιβλία είναι ιερά. Δεν μπορείς να σημειώσεις πάνω, να υπογραμμίσεις πάνω στο βιβλίο, γιατί είναι βεβήλωση.
Αυτό που ήθελα να δείξω εγώ είναι ότι υπάρχουν βιβλία τα οποία δεν μας τραβούν απαραίτητα το ενδιαφέρον. Μπορεί να μας κάνουν κακό, να είναι κακόβουλα. Υπάρχουν βιβλία όπως «Mein Kampf», ο αγώνας μου, του Αδόλφου Χίτλερ. Δεν είναι βιβλία με θετικό πρόσημο. Επομένως και εγώ ήθελα να αγγίξω αυτό το θέμα του βιβλίου και να μιλήσω για αντικρουόμενα βιβλία, αν υπάρχουν τέτοια και αν υποβαθμίζουν ή υπονομεύουν τα υπόλοιπα και δεν θέλουν να υπάρξουν άλλα βιβλία διαφορετικά. Και αυτές είναι και οι συνθήκες του φανατισμού γενικά και της απολυταρχίας, του αυταρχισμού. Η άρνηση της διαφορετικότητας, της ποικιλίας. Επομένως, ο φανατισμός σχετίζεται με μια μοναδική αιτία, η οποία είναι αλάνθαστη. Και με κάποιο τρόπο αυτό που επίσης με ενδιέφερε ήταν να μπορέσω να εκφράσω αυτή την ποικιλότητα και τη διαφορετικότητα των βιβλίων που πολλές φορές είναι αντικρουόμενα. Έχουμε αμφιλεγόμενα συναισθήματα γι' αυτά, ή να βρούμε, να ανακαλύψουμε κάποιο στη βιβλιοθήκη το οποίο υπονομεύεται από τα υπόλοιπα βιβλία. Επομένως, τι κάνουμε με αυτό το βιβλίο? Το καταστρέφουμε? Αν κάψεις ένα βιβλίο, το καταστρέφεις? Όντως, νομίζω ότι αν το κάνεις αυτό, στην ουσία κάνεις πράξη τη θέληση αυτού του βιβλίου. Το βιβλίο θέλει να καταστραφεί, να αυτοκαταστραφεί. Θέλει να είναι ιερά εξέταση το βιβλίο. Επομένως, αυτό είναι το ένιγμα. Τι κάνεις με αυτό το βιβλίο χωρίς να το καταστρέψεις? Δεν σας λέω πώς μπορείς να το κάνεις αυτό, ώστε να αγοράσετε το βιβλίο μου και να δείτε τι γράφω μέσα σχετικά. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό, Χριστίνα, γιατί προφανώς υπάρχουν πολλά άγρια βιβλία. Το βιβλίο που δεν έχεις γράψει είναι ένα άγριο βιβλίο. Το επόμενο σου βιβλίο, το οποίο σου διαφεύγει συνέχεια και μόνο υπάρχει στη φαντασία σου, δεν ξέρεις όμως πώς ακριβώς υπάρχει στη φαντασία σου, δεν ξέρεις πώς θα το γράψεις, είναι ένα σαφάρι, είναι ένα κυνήγι αένεο. Είναι ένα άγριο βιβλίο. Επίσης υπάρχουν βιβλία τα οποία είναι στα χέρια σου, αλλά νιώθεις ότι δεν υπάρχουν. Δεν μπορείς να τα αντιθασεύσεις, δεν μπορείς να τα κατανοήσεις. Εγώ προσπάθησα να διαβάσω βιβλία, διάβασα βιβλία με τα οποία ένιωθα ότι έβρισκα μπροστά σε έναν τοίχο. Δεν μπόρεσα να τα έχω στα χέρια μου, γιατί δεν ήταν η κατάλληλη στιγμή για να τα διαβάσω. Ένα παράδειγμα είναι
που έχει να κάνει με την ηλικία του πρωταγωνιστή στο βιβλίο. Εγώ ήμουν 12 ετών όταν στη σχολείο που πήγαινα, και αυτό είναι ένα από τα λάθη, τα παιδαγωγικά λάθη, η καθηγήτρια δασκάλα αποφάσισε ότι ήμασταν ήδη στην ηλικία για να διαβάσουμε κάτι κλασικό, μια κλασική λογοτεχνία. Μας υποχρέωσαν να κάτσουμε λοιπόν στο σαλόνι και να διαβάσουμε ένα διάσημο λογοτεχνικό έργο, και ο καλύτερος της τάξης, για να μας ταπεινώσει εμάς τους υπόλοιπους, διάλεξε την ενεργεία του Βυργιλίου. Ένα πολύ μεγάλο έργο. Όλοι οι υπόλοιποι επέλεξαν το Ελσαρίγιο Δε Τόρες, που είναι πιο συμπαθητικό έργο, πιο μικρό, έχει εικόνες σε διαφορετικές εκδόσεις και είναι σύντομο επίσης. Όλοι λοιπόν διάλεξαν, ή σχεδόν όλοι, το πιο σύντομο βιβλίο. Και εγώ διάλεξα το El Cantar del Mío Cid, δεν ξέρω αν το ξέρετε, είναι ένα από τα πιο αρχαία παλιά βιβλία της ισπανικής γλώσσας. Είχα δει μια φανταστική ταινία, μια υπερπαραγωγή του Hollywood, με τον Charlton Heston και την Σοφία Loren, για τον Cid, που ονομάζεται El Cid. Είναι μια φανταστική ταινία. Ήμουν ενθουσιασμένος μαζί της. El Cid. Το είδα μαζί με τη γιαγιά μου. Και η γιαγιά μου αγόρασε ένα κουστούμι κονκισταδόρ, ένα κουστούμι υπερασπιστή της Ισπανίας κατά τη διάρκεια της αραβικής κατάκτησης. Ήταν ο πιο αγαπημένος μου ήρωας και τότε κατάλαβα ότι πρόκειται για βιβλίο στην ουσία και όχι για ταινία. Όμως το βιβλίο ήταν γραμμένο σε αρχαία ισπανικά, δεν υπήρχε προσαρμογή για παιδιά. Επομένως αυτό ήταν ένα βιβλίο πολύ άγριο για εμένα, γιατί έφτασα, όταν άνοιξα τις σελίδες, δεν καταλάβαινα τίποτα. Νομίζω ότι το Hollywood ήταν ένα καταπληκτικό μέρος όπου μπορούσαμε να κάνουμε ταινίες φανταστικές με ένα πολύ κάκιστο σενάριο, και ότι το να διαβάσω εγώ το βιβλίο μου ήταν άχρηστο. Επομένως αυτό ήταν ένα τελείως άγριο βιβλίο για μένα, μέχρι που πολλά χρόνια μετά είχα την κατάλληλη ωριμότητα να καταλάβω ότι ένα βιβλίο επίσης μπορεί να φτάσω και να το κατακτήσω κτλ. Άρα ναι, στη ζωή μου έχω διαβάσει πολλά τέτοιου είδους βιβλία. Νομίζω ότι η λογοτεχνία γενικά είναι αυτογραφική σε βαθμό που εκφράζει κάτι από τον συγγραφέα, και το πιο αυτογραφικό στοιχείο ενός συγγραφέα είναι τα ρήματα και τα επιρρήματα. Ο τρόπος με τον οποίο γράφει εμφανίζει, αποκαλύπτει το ταπεραμέντο του και τον τρόπο με τον οποίο βλέπει τον κόσμο. Έδωσα το όνομά μου στον πρωταγωνιστή για πολλούς λόγους. Ποτέ δεν είχα χρησιμοποιήσει αυτό το όνομα πριν για έναν ήρωα, γιατί προσπαθούσα πάντα να δημιουργήσω ήρωες που να είναι διαφορετικοί από εμένα. Επομένως, σε αυτή την περίπτωση όμως, πρόκειται για ένα ταξίδι επιστροφής. Επομένως, εκεί ανακάλυψα ότι με διευκολύνει πολύ το γεγονός ότι το να έχει το ίδιο όνομα με μένα θα σημαίνει ότι μπορώ να το προσεγγίσω πολύ πιο εύκολα. Και υπάρχει σχετική αυτοβιογραφική σκέψη, γιατί οι γονείς μου χώρισαν τότε που τα διαζύγια ήταν πολύ σπάνια. Κανείς δεν χώριζε. Ήμουν ο μόνος στο σχολείο μου με χωρισμένους γονείς, και στην γειτονιά που ζούσα με τους φίλους που έπαιζα στη γειτονιά υπήρχε μόνο μία ακόμη οικογένεια η οποία ήταν χωρισμένη, διαζευμένη, και ήταν μία τραγική οικογένεια, γιατί η μητέρα καταλήφθηκε από τον άντρα
αδέρφια της κτλ. Οι γονείς μου ήταν καλά, όμως υπήρχε αυτό το μαύρο στίγμα του διαζυγίου. Και αυτό ήταν μια στιγμή για μένα πολύ δύσκολη. Και τότε, αυτή τη στιγμή της μοναξιάς, νομίζω πως κάθε λογοτεχνικό έργο που έχει να κάνει με τα παιδιά, είτε γράφεται ευθύς εξ αρχής για τα παιδιά και τους νέους, ή τελικά τους ενδιαφέρει, όπως τον Ιστό Θησαυρών, η Ροβισόνας Κρούσο, δεν είναι απαραίτητα εφηβική και παιδική λογοτεχνία, γιατί μας ενδιαφέρουν όλους, αλλά ενδιαφέρουν πάρα πολύ αυτές τις ηλικίες είναι πειραματικά έργα, γιατί ο πρωταγωνιστής των Ιστό Θησαυρών είναι το μόνο παιδί σε έναν κόσμο ενηλίκων, δεν είναι καλά προσαρμοσμένος. Το ίδιο και με τον Ροβισόνα Κρούσο που μένει σε ένα ερημικό νησί μέχρι την Παρασκευή. Νομίζω λοιπόν ότι όλη η λογοτεχνική παράδοση, τα λογοτεχνικά έργα μπορούν να έχουν αυτογραφικό χαρακτήρα. Επίσης, κάτι άλλο αυτογραφικό είναι ο τρόπος με τον οποίο γράφω, που γράφω από τότε και έχει να κάνει με το πέρασμα από το αγραίο βιβλίο, με ένα πέρασμα στο αγραίο βιβλίο. Το λέω εδώ στην Ελλάδα γιατί είναι η χώρα του ειδήποδα και βρίσκομαι πολύ μακριά από τη μαμά μου για να μπορώ να σας εξομολογηθώ κάτι. Είναι ένα στιγμή που ήταν αυτοβιογραφική για μένα, γιατί εγώ έπαιζα πάρα πολύ στους δρόμους της γειτονιάς μου και μια κυρία έγινε καλή μου φίλη, μου ετοίμαζε κολατσιό και εγώ περνούσα πάρα πολύ χρόνο μαζί της. Και η μητέρα μου δούλευε σε ένα ψυχιατρικό νοσοκομείο για παιδιά. Επομένως, κάθε μέρα έβλεπα παιδιά με ψυχολογικά προβλήματα, πολύ δύσκολα ψυχιατρικά, και εκείνη μάλλον είχε κουραστεί πάρα πολύ και ήταν κουρασμένη. Δεν ήθελε να βλέπει τέτοια τα παιδιά. Επομένως, εγώ έπαιζα με αυτή την άλλη κυρία, μέχρι που η μητέρα μου είπε ότι ήταν η πρώτη φορά που είχα αυτή την σύγκρουση με την μαμά μου, με αυτό το δίλημμα που ήταν εκείνη ή εγώ. Μου είπε ότι είτε εγώ θα πήγαινα να ζήσω με αυτή την κυρία ή ότι θα με έκλεινε στο σπίτι. Λογικά λοιπόν, εμένα μου φάνηκε ότι ήταν μια ψευδής απειλή της μαμάς μου, γιατί εκείνη μου αγαπούσε. Αν εκείνη μου αγαπούσε, σημαίνει ότι θα μπορούσα να μείνω στο σπίτι. Όμως εκείνη σιγά σιγά άρχισε να μου φτιάχνει τη βαλίτσα. Έβαλε τις κάλτσες μου, τα εσώρουχά μου, τις μπλούζες μου και εγώ νόμιζα στη βαλίτσα και εγώ νόμιζα ότι όλο αυτό ήταν μια προσομοίωση. Απλά όμως ξαφνικά, και εκεί ήταν το μάθημα, το πιο πικρό μάθημα που έμαθα στη ζωή μου ποτέ, ξαφνικά, και είναι ένα λογοτεχνικό μάθημα. Πήγε στην κουζίνα η μαμά μου. Πήρε ένα κομμάτι, πήρε ένα φρασκί, ήπιε και το έβαλε στη βαλίτσα. Και εγώ είπα ότι αν η μητέρα μου έχει την ικανότητα να σκεφτεί το φλασκί και βάζει κάτι τόσο συγκεκριμένο και μοναδικό μέσα στη βαλίτσα, τότε μάλλον αυτό είναι αληθινό. Αυτό που τότε για μένα ήταν ψεύτικο, μη ρεαλιστικό, έγινε αμέσως αληθοφανές. Εκεί έπεσα στα γόνατα και ορκίστηκα ότι ποτέ δεν θα αγαπούσα άλλη γυναίκα στη ζωή μου. Κάπως έτσι. Ήμουν ο τέλειος ειδήποδας, νομίζω. Εκείνη τη στιγμή, αυτό το βλέπετε στο άγριο βιβλίο και είναι ένα ενδιαφέρον επιμήθειο για μένα από την οπτική της λογοτεχνικής αναδρομής. Γιατί πάντα πρέπει να δημιουργούμε μια πραγματικότητα στην οποία υπάρχει κάτι το οποίο βρίσκεται εκεί, αλλά δεν θα έπρεπε να βρίσκεται εκεί. Και αυτό ήταν το φλασκί της μητέρας μου. Μια βαλίτσα έχει μέσα προφανή πράγματα, αλλά όχι πάντα ένα φλασκί. Αν εγώ, για παράδειγμα, περιγράψω ένα χειρουργείο και ξεκινάω και περιγράφω όλο τον ιατρικό εξοπλισμό, θα πρέπει να ακούσετε πράγματα τα οποία υπάρχουν σε κάθε χειρουργείο. Αν όμως μιλήσω για κάτι άλλο, και αν ξαφνικά υπάρχει ένας καταρράκτης από πορτοκάλια κάτω από, μάλλον μια φλούδα, με συγχωρείτε, από πορτοκάλι κάτω από το τραπέζι, εκεί ξαφνικά τα πράγματα γίνονται περίεργα. Υπάρχει ένα στοιχείο το οποίο δεν θα έπρεπε να είναι εκεί. Είναι η μύγα μέσα στο γάλα στην ουσία. Και αυτό είναι που καθιστά τις ιστορίες αληθοφανείς.
Επομένως, έτσι είναι ακριβώς πως υπάρχουν αληθοφανή και αυτοβιογραφικά στοιχεία μέσα στις ιστορίες. Ελπίζω να με πιστεύετε με αυτά που λέω, γιατί όντως το συμβάν με το φλασκί ήταν πραγματικότητα. Νομίζω ότι οι λέξεις έχουν τρομερή ισχύ και συνεχίζουν να διαμορφώνουν και να αλλάζουν την ιστορία. Το γεγονός ότι υπάρχουν τα ψέματα ή οι μετααλήθειες, όπως τις λέμε τώρα, ή τα σκόπιμα ψέματα, το 2016 που ήταν η χρονιά που ο Ντόναλντ Τραμπ κέρδισε τις εκλογές της, είπα, το λεξικό Oxford κάθε χρόνο διαλέγει μια λέξη η οποία συμβολίζει αυτό που έγινε εκείνη τη χρονιά και διάλεξε την λέξη μετααλήθεια. Δηλαδή το σκόπιμο ψέμα. Και αυτό δεν θέλει να πει ότι δεν έχουν βάρος οι λέξεις, αλλά ότι έχουν τόσο βάρος που πολλοί κόσμος θέλει να τις διαμοιράσει με την ατιμία, με ψέμα κτλ. Και αυτό λέγαμε, Λένα, τις προάλλες που είσαι δημοσιογράφος, η αλήθεια, όπως έλεγε ο Τρόμσκι, είναι ακόμα επαναστατική. Υπάρχουν λέξεις οι οποίες αλλάζουν τον ρου της ιστορίας. Και νομίζω ότι εξαρτώμαστε από το λεξιλόγιο, από τις λέξεις. Και αν δεν μετράμε τον τρόπο με τον οποίο λέμε κάτι, τότε αυτό το κάτι δεν μπορεί να υπάρξει. Τώρα έχουμε ένα πρόβλημα με τη μετάφραση της λέξης λόγος στα ισπανικά. Στα ισπανικά σημαίνει πολλά περισσότερα πράγματα από ότι λόγος. Όμως στα ισπανικά μεταφράζεται ως ρήμα. Πρώτα πρέπει να σκεφτείς μια λέξη και μετά έχει και άλλες λέξεις που εσείς νομίζω στα ελληνικά γνωρίζετε καλύτερα. Όμως αν δεν γνωρίζεις μια λέξη, δεν μπορείς να σκεφτείς την πραγματικότητα. Σύμφωνα με την δημιουργία του κόσμου, ο Θεός έπρεπε πρώτα να φέρει τον λόγο. Και ο λόγος άρα υπάρχει πριν από τον ίδιο το Θεό. Είναι η απαρχή των πάντων.